Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, πάμε να... Εγώ λέω καλύτερα να μην ψάξουμε το μεγάλο δέντρο, πάμε όλα ευθεία να δούμε αν έχει κανένα village. Είχα παίξει λίγο προηγουμένως για να σας το βάλω έτσι λίγο, να το δείτε πιο εύκολο, σε λίγο πιο καλύτερη ανάλυση. Κολλάει λίγο. Για πάμε. Ω, ένα village! Τέλεια, ένα village! Το βλέπουμε μερικά σειρά. Έχουμε φτάσει μόνο. Μήπως είναι κανένας άλλος. Μπορεί να πέρασε κανένας άλλος. Έχεις σπάσει αυτό. Είχε εδώ με ποιες φάρμες. Αυτό δεν είναι έξω, αυτό δεν είναι να είναι εδώ. Ω, σπάνω σπίτι! Τέλος, εδώ δεν είναι δικό μου. Θα κλείσουμε την πόρτα. Θα μαζέψουμε εδώ μερικά σιτηρά. Είχα πάρει ένα σεντούκι και μου είχε δώσει αυτά σιτηρά και θέλω να τα διακοσμήσω. Μου έχει βάλει και δέντρα. Δεν μου βοηθά το παιχνίδι και δεν το ξέρω. Εδώ δεν έχει μπει. Ωραία, μου φτάσαν ακριβώς 9, οπότε θέλουμε άλλα 9. Για πάμε να πάρουμε από εδώ. 9 σιτηρά θέλουμε. Όχι παραπάνω. Δηλαδή να είναι κάτι σαν τείχους έτσι. Σκέφτομαι. Έτσι όπως που θα είναι. Εδώ. Φέρτε μου και αυτό. Δεν θέλω να βάλω 10. Να βάλω ένα εδώ να είναι ωραία. Για πάμε να το βάλουμε. Και αυτό εδώ μόνο και τέλος. Λοιπόν. Για πάμε τώρα σπίτι μας εδώ. Αλλά πριν πάμε σπίτι, πάμε να δούμε τι μπορούμε να πάρουμε από αυτό. Εδώ το χωριό πάμε να ψάξουμε για σεντούκια. Εδώ δεν έχει σεντούκι. Ούτε εδώ δεν έχει σεντούκι. Πάμε να ψάξουμε για σεντούκια. Μήπως έχει. Εδώ στο γείτονα, έλα γείτονα, σε παρακαλώ. Ούτε ο γείτονας δεν έχει σεντούκι. Μα πραγματικά κανένας δεν έχει σεντούκι. Αυτό εδώ το βρούμε. Αυτά εδώ τα σπίτια έχουν πάντα σεντούκι. Λοιπόν, είναι ένα σεντούκι. Έχει εδώ ένα ψωμί, δέντρο, έχει μερικά μήλα, πατάτες. Το δέντρο θα χρειαστούμε πατάτες γιατί δεν έχουν πατάτες, οπότε για να τις φυτέψουμε τις πατάτες να έχουμε πιο πολλές. Ας σπάσουμε, θα βγάλουμε εδώ μερικά σιτηρά για να βάλουμε εδώ μερικές ωραία νόστιμη πατάτα και πάμε να γεννηθούμε. Είναι η τρίτη μέρα γιατί μου πήρε 2 ολόκληρες μέρες. Θα μαζέψω όλα αυτά, αυτή είναι η τρίτη μέρα. Να κοιμηθούμε. Ωραία, κοιμόμαστε. Ωραία, και σηκωθήκαμε. Καλημέρα, villagers. Για να δούμε τι υπάρχει. Εδώ μέσα τίποτα. Το village δεν έχει.
Αν θέλω κλέι. Να πάρω λίγο κλέι. Κλέι όχι, εγώ κλαίω. Κλέι λέγεται στα αγγλικά, στην ελληνικά λέγεται πύλα. Βλέπουμε και ένα real portal. Θέλω να το ξεβρίσουμε την άλλη φορά. Τώρα δείτε, Νοκτονία! Νοκτονία! Κάτσε λίγο. Α, ναι, λίγο να τον γιατί το κάπως λίγο να μην είναι. Ένα βρέτερ. Αχ, δεν παίρνω τα γρασίδια. Δεν ξέρω γιατί πάω να πάρω γρασίδι. Λοιπόν, για πάμε μέσα στο σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, δεν ήθελα σήμερα να κάνω μια υπερβολή για πολλά λεπτά. Οπότε αυτή είναι εδώ την ώρα θα αποχωρήσουμε από το βίντεο. Θα βγάλουμε κι άλλο βίντεο όμως. Οπότε, bye bye bye. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.